Συζητάω με ένα φίλο σήμερα και μου λέει έχω την παρακάτω άσκηση και θέλω ένα γρήγορο τρόπο να φέρω τις λίστες μόνο των προϊόντων που εμφανίζονται και έχουν στοιχεία εδώ. Τι είχε κάνει εδώ ο φίλος? Λέει έχω 3 vendors από τους οποίους προμηθεύομαι κάποια προϊόντα και για να ομογενοποιήσω όλες τις λίστες, επειδή ο κάθε προμηθευτής έχει τα δικά του στοιχεία, έχω φτιάξει 2 κανόνες, ένα filter 1 και ένα filter 2 και δίπλα έχω φτιάξει μια σύνθεση αυτών των 2 φίλτρων. Εδώ την είχε κάνει με ίσον το πρώτο, ampersand το δεύτερο και του φέρνει το αποτέλεσμα. Οπότε έλεγε ότι σε κάθε μία σύνθεση μπορεί να έχει ο ένας προμηθευτής, μπορεί να έχει και ο δεύτερος και μπορεί να μην έχει ο τρίτος. Ή μπορεί να είναι μόνο ένας προμηθευτής σε αυτήν εδώ τη σύνθεση. Θα μπορούσε εδώ, για παράδειγμα, να είναι, αν μιλούσαμε για κινητά, μέγεθος οθόνης, δίπλα να είναι RAM, οπότε να έχεις μια σύνθεση οθόνη και RAM για να κάνεις κάποια ερώτηση. Και ρώταγε τώρα ο φίλος πώς μπορώ στα γρήγορα να φτιάξω μια σαμπλίστα. Υποθέτουμε εδώ πέρα ότι δεν ήταν τόσο εύκολη η άσκηση με μόνο 18 γραμμές. Ήταν ένας πίνακας με χιλιάδες γραμμές. Οπότε εδώ θα δούμε 3 τρόπους. Έναν πολύ γρήγορο, έναν με pivot και έναν με power query, για να δούμε πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτά τα δεδομένα. Οπότε πάμε με το quick and dirty, ας πούμε, solution, που είναι φόρμουλες spill function, οι οποίες μας επιτρέπουν να φτάσουμε σε ένα prototyping πολύ γρήγορα. Οπότε, τι θα θέλαμε εδώ? Θα θέλαμε να φιλτράρουμε, αν βάζαμε τη μία στήλη μετά την άλλη, όλες τις γραμμές που δεν έχουν κενή τιμή. Οπότε, για να το κάνουμε αυτό, θα το ομαδοποιήσουμε λίγο καλύτερα, ώστε να έχουμε στη διάθεσή μας τη φόρμουλα που μπορούμε να την κάνουμε και edit αργότερα, αν φερειπίν προσθεθεί ένας ακόμα προμηθευτής. Άρα, εδώ με Alt Enter ανοίγουμε καινούργια γραμμή, καλύτερα να παράγουμε μία γραμμή για το καθένα. Θα πούμε ότι vendor 1 θα συμβολήσουμε τον πίνακα του πρώτου vendor και θα επιλέξουμε μαζί με τις κεφαλίδες το, το περιεχόμενο. Εδώ, αν θα θέλαμε να το κάνουμε με έναν χαζό τρόπο δυναμικό για τις παρακάτω γραμμές που θα προσθεθούν, θα μπορούσαμε να βάζουμε μηδενικά και να πάμε φέρουμε τις πρώτες 100 γραμμές, φέρουμε τις 10.000 πρώτες γραμμές και ούτω καθεξής. Θα το αφήσω με F100 για το παράδειγμα. Οπότε τώρα θα πάρουμε την ίδια γραμμή και θα πάμε στην από κάτω και θα αλλάξουμε μόνο τα δεδομένα που μας ενδιαφέρουν. Θα πάμε vendor 2 και αντί για D θα πούμε ότι εδώ αυτή η function θα πάρει το διπλανό. Οπότε με ελάχιστη τυπογράφηση μπορούμε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που θέλουμε. Θα κάνουμε το ίδιο και για τον vendor 3. Vendor 3 λοιπόν. Βασικά μπορούμε να κάνουμε paste, δεν χρειάζεται να κάνουμε την ίδια άσκηση. Vendor 3. Οπότε εδώ θα πιάσουμε πάλι αυτό και θα πούμε φέρτο μου στη δεξιά μεριά. Ωραία. Και τέλος μας μένει να φέρουμε και τα filters μπροστά, ώστε να μπορούμε να ομαδοποιήσουμε τα δεδομένα μας. Alt και Enter. Θα πιάσουμε λοιπόν, θα ονοματίσουμε αυτό το κομμάτι σαν filters. OK. Και εφόσον βάλαμε 100 στα άλλα, θα βάλουμε 100 και σε αυτό. Γιατί βάλαμε και τα φίλτρα? Γιατί θέλουμε να επαναχρησιμοποιήσουμε τα φίλτρα σε όλες τις περιπτώσεις, αφού αυτή ήταν η δομή του πίνακά μας. Άρα, πάμε τώρα να κάνουμε την άσκηση. Τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να κάνουμε ένα φιλτράρισμα και μετά να κάνουμε ένα stacking. Τα αποτελέσματα δηλαδή που θα φέρουμε από την κάθε μας αναζήτηση να τα βάλουμε το ένα κάτω από το άλλο. Αλλά για να κάνουμε το φιλτράρισμα θα πρέπει να συνθέσουμε τα φίλτρα με είτε τα δεδομένα του vendor 1 είτε τα δεδομένα του vendor 2. Άρα εδώ είναι το horizontal stack. Οπότε πάμε όλο μαζί. Θα πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε από έξω προς τα μέσα vertical stack. Θα κλείσουμε την παρένθεση. Θα απαντήσουμε Alt Enter και θα πούμε ότι στο vertical stack τι θέλουμε? Θέλουμε να βάλουμε ένα filter, ας πούμε για τον πρώτο vendor, filter, ανοίγουμε, κλείνουμε παρένθεση και εδώ μέσα θα θέλουμε
ένα horizontal stack αυτή τη φορά. Κλείνουμε και την παρένθεση. Τι horizontal stack? Κάποιον arrays. Ποια array θα είναι αυτά? Θα είναι πρώτα τα filters, που τα έχουμε ονοματίσει για να μπορούμε να τα επαναχρησιμοποιούμε, και έπειτα ο vendor 1. Τώρα θα βάλουμε ένα κόμμα εδώ και αυτό είναι το πρώτο κομμάτι που θα γίνει vertical stack. Ωραία. Πώς θέλουμε να το κάνουμε filter αυτό το πίνακα που έχουμε φτιάξει? Θέλουμε να το κάνουμε filter διαλέγοντας τη δεύτερη, ας πούμε, στήλη του vendor που είναι το μοντέλο και θα πούμε choose columns, κλείνει την παρένθεση, choose columns. Από ποιο array? Από το vendor 1 αυτή τη φορά, και ποια στήλη θέλουμε? Την στήλη υπαριθμό 2, άρα το model. Και τι θέλουμε αυτή η στήλη να είναι για να φιλτράρουμε? Θέλουμε να είναι διάφοροι της κενής συμβολοσυράς, διπλά αυτάκια δηλαδή. Οπότε αυτό θα μας φιλτράρει τα πρώτα μας αποτελέσματα. Κάνουμε copy όπως είναι αυτό για να το επαναχρησιμοποιήσουμε και να μην γράφουμε συνέχεια τον κώδικα. Τα filters θα αφήνουμε ως έχουν. Θα βάλουμε vendor 2 εδώ και vendor 2 αντίστοιχα εδώ. Ένα alt enter και βάζουμε και τον τρίτο vendor. Οπότε εδώ vendor 3 και vendor 3. Δεν ξεχνάμε να σβήσουμε το κόμμα για να ολοκληρωθεί το vstack και να μην περιμένει κι άλλο στοιχείο. Οπότε με αυτά θεωρητικά θα πρέπει να φέρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και όντως μας έχει φέρει τις στήλες, επαναλαμβάνει εντάξει κάποιες κεφαλίδες, αλλά το quick and dirty solution είναι αυτό και μας έχει φέρει για κάθε κατηγορία το grouping. Και βλέπουμε οποιαδήποτε πληροφορία μπορεί να μας ενδιαφέρει εδώ, όπως ας πούμε το ταφένα sub 4, υπάρχει και εδώ, υπάρχει και εδώ. Άρα αυτός είναι ο πρώτος, ο γρήγορος, ο quick and dirty τρόπος. Τώρα, για τους άλλους τρόπους, καλό θα ήταν να δομήσουμε τα δεδομένα μας σε έναν πίνακα του Excel, σε ένα δομημένο πίνακα του Excel. Πάμε να κάνουμε τώρα λοιπόν μια κόπια γι' αυτό. Κάνουμε move or copy, create a copy και move to end. Για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε χωρίς να χαλάμε τα προηγούμενα. Οπότε αυτό εδώ πλέον δεν μας χρειάζεται, μπορούμε να το διώξουμε. Και πώς φτιάχνουμε τον πίνακά μας? Επιλέγουμε όλα τα δεδομένα και λέμε Control Tab για Create a Table. My table has headers, εφόσον έχουμε επιλέξει την πρώτη κεφαλίδα. Προσοχή εδώ, οι δομημένοι πίνακες του Excel δεν μπορούν να έχουν δύο γραμμές κεφαλίδων, μόνο μονή. Οπότε πρέπει να ορίσουμε στις στήλες, γι' αυτό έχουμε βάλει το vendor 1, vendor 2 κτλ. Και στις κεφαλίδες της από κάτω. Ωραία, μας το έφτιαξε αυτό. Αν δεν επιθυμούσαμε να χαλάσουμε το χρωματικό μας κώδικα, μπορούσαμε να αφήσουμε και κάτι πιο κενό, ίσως αυτό. Ωραία. Τώρα, τι γίνεται με αυτό? Αυτός εδώ ο πίνακας θα μπορούσαμε να ονοματίσουμε data table. Και μας δίνει εδώ δυνατότητα για summarize with pivot table. Πάμε να το δούμε πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Θα πάμε σε ένα καινούριο worksheet και θα κάνουμε summarize αυτό. Θα φέρουμε τα filters μας στα filters για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε αν θελήσουμε και πάμε για τον πρώτο προμηθευτή. Θα πάμε specs, model και price και εδώ θα πάμε απευθείας στο model και θα πούμε διώξε μου τα blanks, δεν τα θέλω. OK. Και εδώ για να μπορούμε να το διαβάζουμε και λίγο πιο καλά πάμε στο design, report layout, show in tabular μορφή. Εδώ βλέπουμε ότι μας δίνει και μια γραμμή totals που εδώ δεν έχει νόημα. Οπότε do not show subtotals. Μορφοποιούμε να είναι όλα OK. Και εδώ, αν πούμε στο χρωματικό μας κώδικα ότι αυτό ήταν το γαλάζιο, μπορούμε να πάμε στο design και να πούμε OK, κάτω μου γαλάζιο. Τώρα, αυτό είναι για τον πρώτο προμηθευτή. Πώς μπορούμε να πάμε για τον δεύτερο? Όπως είναι, copy, πάμε δίπλα, paste, μικραίνουμε λίγο το κενό,
Και εδώ, αλλάζοντας το χρώμα μας στο πορτοκαλί που είναι το διπλανό, ας το ονομάσουμε και pivot. Εδώ λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι αντί αυτού του προμηθευτή θα πάμε στον δεύτερο, θα κάνουμε την ίδια άσκηση για το model και θα αφαιρέσουμε τα blanks. Θα μας δείξει αντίστοιχα τα μοντέλα του δεύτερου προμηθευτή και ούτω καθεξής. Copy, paste. Πάμε στο τρίτο. Το χρώμα μας στο τρίτο ήταν το πράσινο, οπότε για να έχουμε μια ομοιομορφία βάζουμε το πράσινο και πολύ γρήγορα πλέον ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Specs, model και τραβάω το price, γιατί άμα το πάταγα απλά με check θα το πήγαινε στις values, επειδή αναγνωρίζει ότι είναι τιμή, ενώ εμείς θέλουμε να το δείξουμε εμφολευμένα από κάτω. Και εδώ μπορούμε να κάνουμε μια πρώτη άσκηση. Όμως αυτό δεν τελειώνει την άσκησή μας, θα μπορούσαμε να βρούμε εδώ κάποια slicers, τα οποία να τα επαναχρησιμοποιήσουμε ακρός. Τι εννοώ με αυτό? Μπορούμε στα pivot tables, όταν διαλέξουμε αυτά τα slicers, τα filters μας, αντί να πηγαίνουμε εδώ και να διαλέγουμε τα φένα κτλ, μπορούμε να πιάσουμε αυτά τα slicers, αν τα φέρουμε να κολλάνε στη μία διάσταση, μπορούμε να τα πιάσουμε και τα τρία και να πούμε slicers align top και slicer group. Οπότε τώρα αυτά τα shape formats μπορούν να μετακινούνται εύκολα και τα τρία μαζί, αν θέλουμε να τα μετακινήσουμε, αλλά καλό είναι να αποτυπώνουν και ότι είναι κάτι ουδέτερο που ανήκει για τα τρία. Αν τα χρησιμοποιούσα όπως είναι, με slice, θα βλέπαμε μόνο τα δεδομένα να αλλάζουν στον πίνακα τον πρώτο. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό να πιάνει και τα τρία? Κάνουμε δεξί κλικ εδώ, Report Connections και επιλέγουμε και τα τρία pivots. Αντίστοιχα θα πρέπει να το κάνουμε και στο δεύτερο slicer και αντίστοιχα και στο τρίτο slicer. Okay. Και τώρα, αν θα διαλέξω τα 1, φιλτράρει ακρός. Εδώ έχουμε ξεχάσει να βγάλουμε το model. Ωραία, το βγάζουμε και από εδώ για να είναι καθαρό. Ωραία. Οπότε, που είχαμε τα δεδομένα μας ότι ήταν εμφανές ότι υπήρχαν δύο vendors που έδιναν το ίδιο στο TAF1 sub 4. Άρα, αν πήγαινα στο pivot, στο TAF1 sub 4, θα βλέπω ότι αυτοί οι δύο έχουν. Και αν έβγαζα το sub 4, θα βλέπα ότι ο δεύτερος έχει και κάποιο έξτρα μοντέλο. Οπότε θα μπορούσα να τσεκάρω τις τιμές και ούτω καθεξής. Να μπορώ να τοποθετηθώ στην αγορά όπως μπορεί να θέλω εγώ. Αυτός λοιπόν είναι ο δεύτερος τρόπος με τα pivot και πάμε τώρα στον τρίτο τρόπο που θα ήταν να τραβήξουμε τα δεδομένα αυτά από το Power Query. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Πάμε στο Data, Get Data from Table, μας ενδιαφέρει, έχοντας επιλεγμένο το κελί και μας πάει στο Power Query. Εδώ λοιπόν θέλουμε να κάνουμε unpivot όλα τα δεδομένα που αφορούν specs, model, price κτλ. Πώς το κάνουμε αυτό? Πιάνουμε τις στήλες που ξέρουμε, οι οποίες μπορεί να είναι λιγότερες, πάμε στο transform και λέμε unpivot other columns και ουσιαστικά όλες τις άλλες στήλες αγνοεί όπου έχει null τιμές και μας κρατάει μόνο τις καθαρές και μας έχει ένα attribute και ένα value. Εδώ, επειδή έχουμε το όνομα του vendor σε αυτή τη στήλη, θα μπορούσαμε να πούμε split column by delimiter. Το delimiter θα είναι space και μόνο το πρώτο που θα βρει από αριστερά προς τα δεξιά. Ωραιότατα. Άρα αυτά είναι type των details που θα δώσουμε και αυτό είναι vendor. Αν δεν θέλαμε να κάνουμε rename εδώ, θα μπορούσαμε να το κάνουμε και απευθείας εδώ με μια ονομασία στη φόρμουλα. Και εδώ είναι οι τιμές. Αυτό τώρα, αν το κάνουμε close and load to,
σε ένα pivot table report, σε ένα new worksheet. Το όνομα της data table και θα μπορούσαμε να πούμε filter 1, filter 2, merge, ιδανικά report show tabular do not show subtotals στην ίδια λογική που το κάναμε και πριν, και εδώ μπορούμε να βάλουμε τον vendor μας από κάτω, vendor 1, vendor 2, vendor 3 και type και value. Άρα εδώ πολύ πιο γρήγορα βλέπουμε που υπάρχουν δύο προμηθευτές που να δίνουν και πόσα μοντέλα ανά setup. Οπότε αυτό ήταν και το ακόμα πιο αποτελεσματικό για να βρούμε πού είναι τα κοινά, χωρίς να χρειάζεται να πηγαίνουμε πίσω στον πίνακα εδώ και να ψάχνουμε σε δεκάδες χιλιάδες γραμμές για να δούμε πού ανταγωνίζονται οι δύο vendors.